μία μεγάλη επιθυμία να μην αφήσω το χωριό και το όνειρο της νιώτης να γίνω εγώ αγρότης δεν μου πήγε από το μυαλό. Χαράματα ξυπνούσα και παρακαλούσα ο καιρός να είναι ευνοϊκός, γιατί αν είχε βρέξει εγώ δεν θα είχα τρέξει και θα ήμουν πιο αραχτός. Πάνω στο τσοντήρι μέσα στο λιοπύρι περίμενα το τέλος της αρχής, σοδιά να παραδώσω